Το Ράδιο Θεσσαλονίκη επικοινώνησε με τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον Νίκο τον Νίτσα. Ο κύριος Νίτσας μας είπε ότι σύμφωνα με το ΦΕΚ σε όλους τους χώρους πρωτοβάθμιας φροντίδας θα πρέπει να υπάρχει μια ανακοίνωση έξω από το ιατρείο ότι οι εργαζόμενοι στο χώρο είναι εμβολιασμένοι. Ανεμβολίαστος γιατρός δεν μπορεί να εξετάσει ασθενείς. Το πρόστιμο είναι 10.000 ευρώ και υπάρχουν και διοικητικές κυρώσεις. Από χτες δημοσιεύθηκε το ανάλογο ΦΕΚ, το οποίο προβλέπει ότι σε όλους τους χώρους πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας θα πρέπει να υπάρχει μία ανακοίνωση, μία ταμπέλα έξω από την δομή ότι οι εργαζόμενοι στο χώρο είναι εμβολιασμένοι. Από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε ενημερώσει ήδη τους συναδέλφους, αλλά αυτό θα πάρει 2-3 μέρες μέχρι να γίνει από όλους. Άρα λοιπόν, εγώ θα ήθελα να δείξουμε μία ανοχή μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδος. Αυτό που νομίζω έχουμε επαναλάβει πολλές φορές είναι ότι η μεγάλη, πολύ μεγάλη πλειοψηφία των συναδέλφων στη Θεσσαλονίκη και του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα είναι πλήρως εμβολιασμένη. Εάν κάποιος ιδιώτης γιατρός δεν έχει εμβολιαστεί, θα μπορεί να λειτουργήσει το ιατρείο του? Όχι, δεν μπορεί να λειτουργήσει το ιατρείο του. Θα πρέπει να μην εξετάζει ο ίδιος ασθενής. Αν είναι κάποιος άλλος γιατρός ο οποίος είναι επιστημονικά υπεύθυνος στο ιατρείο και είναι εμβολιασμένος, μπορεί το ιατρείο σαν δομή να λειτουργεί με την ανάλογη άδεια, αλλά ο γιατρός ο οποίος είναι ανεμβολίαστος δεν έχει δικαίωμα να εξετάζει ασθενείς. Ναι. Στην περίπτωση που αυτό συμβεί, από εκεί και πέρα προβλέπονται μεγάλα πρόστιμα, 10.000 ευρώ την πρώτη φορά που θα υπάρξει μια παράβαση την οποία θα διαπιστώσει η ΑΔΕ. Και υπάρχουν επίσης και διοικητικές κυρώσεις, οι οποίες έχουν να κάνουν με τη δυνατότητα συνταγογράφης και με τη σύμβαση με τον ΕΟΠΗ, για όσους έχουν. Τώρα, αυτό το χαρτί που θα είναι αναρτημένο έξω από τα ιατρεία και θα ουσιαστικά γνωστοποιεί στους ασθενείς ότι οι εργαζόμενοι στο χώρο είναι εμβολιασμένοι, είναι ένα έντυπο που με ευθύνη του ο γιατρός θα ενημερώνει τον ασθενή ότι όλοι όσοι εργαζόμενοι βρίσκονται μέσα στο ιατρείο είναι εμβολιασμένοι. Οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους είναι αυτές υπεύθυνες για την τήρηση του νόμου και όχι ο Ιατρικός Σύλλογος, απαντάει ο κύριος Νίτσας για τις καταγγελίες οι οποίες έγιναν ότι πολλοί ανεμβολίαστοι γιατροί διατηρούν τα ιατρεία τους και δεν βρίσκουν άκρη για το ποιος είναι υπεύθυνος για τον έλεγχο αυτών των ιατρείων. Θα είναι ένα έντυπο το οποίο ο γιατρός ενημερώνει τους ασθενείς ότι είναι εμβολιασμένος. Άρα μόνο σε κάποιον έλεγχο θα διαπιστωθεί εάν όντως είναι εμβολιασμένος ή όχι. Νομίζω ότι όταν πηγαίνουμε σε έναν γιατρό, πηγαίνουμε γιατί τον εμπιστευόμαστε. Αλίμονο λοιπόν αν δεν εμπιστευόμαστε ένα χαρτί, ένα έντυπο το οποίο θα μας λέει ο γιατρός ότι αυτός και το προσωπικό του είναι εμβολιασμένος. Αν λοιπόν ξεκινήσουμε από αυτή την παραδοχή, νομίζω ότι και δεν ισχύει αυτή η παραδοχή, τότε να αλλάξουμε γιατρό, να πάμε αλλού. Η εμπιστοσύνη ανάμεσα στον γιατρό και τον ασθενή, και εγώ δεν θεωρώ ότι μπορεί να υπάρξουν συνάδελφοί μου οι οποίοι ενώ δεν είναι εμβολιασμένοι θα αναρτήσουν μια τέτοια ενημερωτική ταμπέλα όπως προβλέπει ο νόμος, αντίθετη με την πραγματικότητα. Καταγγελίες μπορεί κάποιος να κάνει στον Ιατρικό Σύλλογο για αυτό το θέμα ή κάπου αλλού? Οι αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους είναι υπεύθυνες για την τήρηση του νόμου και όχι ο Ιατρικός Σύλλογος. Σε κάθε περίπτωση όμως, αν κάποιος πολίτης έχει την υπόνοια ότι υπάρχει κάτι το οποίο δεν είναι σύνομο, μπορεί να το καταγγείλει και στον Ιατρικό Σύλλογο. Μάλιστα. Δηλαδή τώρα για να καταλάβω, μου προκύπτει ένα θέμα. Έχω βγάλει ας πούμε σπηριά από το κακό μου και πρέπει να πάω σε έναν δερματολόγο. Αρχίζω και ψάχνω στο Google να βρω έναν δερματολόγο. Βρίσκω έναν. Για να μην έρθω αντιμέτωπη με εκπλήξεις, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, πριν κλείσω το ραντεβού, γιατί αν κλείσω το ραντεβού χωρίς να ρωτήσω τίποτα, θα πάω εκεί και ενδεχομένως να δω ότι δεν υπάρχει πινακίδα. Ότι είναι εμβολιασμένος ο γιατρός. Τι θα πρέπει να κάνω? Κλείνοντας πριν το ραντεβού στο τηλέφωνο, θα ρωτάω τη γραμματεία που μου κλείνει το ραντεβού του γιατρού: συγγνώμη, μπορείτε να μου πείτε αν είναι εμβολιασμένος ή όχι ο γιατρός? Και αναλόγως θα πράττω? Γιατί επαναλαμβάνω, σύμφωνα με
πλειάδα καταγγελιών. Υπάρχουν ανεμβολίαστοι γιατροί οι οποίοι λειτουργούν παρανόμως στα ιατρεία τους. Αυτό τι σημαίνει? Το ότι ή δεν έχουν το ταμπελάκι αναρτημένο έξω ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο.